Καταρχήν να σας ευχαριστήσω πολύ για την σημερινή παρουσία εδώ, έτσι και για την ομιλία σας. Θα δώσω λίγο το λόγο στον κύριο Συριόπουλο, που είναι ο πρόεδρος του Τμήματος Διαχείρισης Λιμένων και Ναυτιλίας του Εθνικού Γιγαποντιστριακού Πανεπιστημίου Αθηνών, για έναν χαιρετισμό και μετά θα ξεκινήσουμε. Ευχαριστώ πολύ, Γιώργο. Καλησπέρα σας, αγαπητοί
υλοποιημένη πρόταση, η οποία την ονομάσαμε, της δώσαμε το ακρονίμιο Iron Wave και την οποία την υποβάλλουμε τώρα στην Ευρωπαϊκή Ένωση για κατασκευή. Το μελετικό κομμάτι, όπως είπα, ήδη ολοκληρωθεί. Πριν προχωρήσω λοιπόν στο να σας παρουσιάσω αυτά τα δύο προγράμματα, τις λεπτομέρειες, να πούμε δύο λόγια για το λιμάνι μας, να μπορέσετε να καταλάβετε καλύτερα. Το λιμάνι του Ηρακλείου είναι ένα πολυθεματικό λιμάνι. Θα έλεγα είναι ένας μικρός Πειραιάς με όλες τις βασικές λιμενικές δραστηριότητες. Κύριος κορμός των εσόδων μας προέρχεται από την ακτοπλοεία. Έχουμε δύο μεγάλα πλοία ακτοπλοείας που συνδέουν το Ηράκλειο με τον Πειραιά κάθε βράδυ και το καλοκαίρι έχουμε 3 έως 4 γρήγορα πλοία τα οποία συνδέουν το Ηράκλειο με τα Κυκλαδονήσια κυρίως και με τα Δωδεκάνησα. Είμαστε πολύ στην κουραζιέρα, έχουμε 250 calls 23, 300.000 επιβάτες, 1,2 εκατομμύρια επιβάτες από την ακτοπλοεία. Επίσης έχουμε μια μικρή δραστηριότητα στον εμπορικό τομέα που είναι κυρίως για τις ανάγκες εισαγωγών και εξαγωγών της τοπικής οικονομίας. Πώς μεταφράζονται αυτά σε ενεργειακή κατανάλωση? Περίπου 8.000 τόνοι ορυκτών καυσίμων καίγονται από τα κουραζιερόπλοια, πλοία ακτοπλοείας και εμπορικά πλοία στο λιμάνι μας, τα οποία παράγουν 22.500 τόνους διοξιδίου του άνθρακα, συν κάποιους τόνους διοξιδίου του θείου, αζότου και σωματιδίων. Σχεδιάζουμε λοιπόν 5 θέσεις ηλεκτροδότησης. Εδώ είναι μια κάτωψη του λιμανιού με τις προβλήτες από την 1 μέχρι την 6, από τα δυτικά προς τα ανατολικά. 5 θέσεις ηλεκτροδότησης, προβλήτα 1, προβλήτα 2, μία θέση δυτικά της προβλήτας 3 και 2 θέσεις της προβλήτας 4-5 που βλέπετε ανατολικά. Είναι η μεγάλη τετράγωνη προβλήτα. Αυτές για να καλύψουμε όλες τις βασικές ανάγκες ακτοπλοείας, κρουαζιέρας και εμπορικού λιμένους. Μιλάμε για ένα σύστημα το οποίο θα απαιτήσει συνολική ισχύ 15 ΜΒ και αυτός είναι ένας περιορισμός που έχουμε από το τοπικό δίκτυο. Δεν μπορούμε να από τον ΔΔ να πάμε παραπάνω ισχύ, όμως εκτιμούμε ότι με τα 15 ΜΒ θα καλύψουμε όλες τις βασικές ανάγκες του λιμανιού. Τα κρουαζιερόπλοια είναι αυτά που έχουν ουσιαστικά μεγάλες ανάγκες ισχύως και τα σύγχρονα μεγάλα κρουαζιερόπλοια μπορεί να απαιτήσουν μέχρι και 10 ή και 12 ΜΒ ισχύ. Σε ενέργεια, σε κατανάλωση ενέργειας, μιλάμε για 22,5 γιγαβατόρες το χρόνο για να καλύψουμε την ακτοπλοεία και την κρουαζιέρα. Το κόστος της επένδυσης υπολογίζεται συνολικά σε 25 εκατομμύρια ευρώ, ενώ το κόστος μετατροπής για τα πλοία κυμαίνεται από 500.000 στην ακτοπλοεία μέχρι 1 εκατομμύριο περίπου για την μετατροπή ενός κρουαζιεροπλοίου. Να πω εδώ ότι σήμερα περίπου το 40% των πλοίων κρουαζιέρας ήδη έχει μετατραπεί και μπορεί να δεχθεί, να συνδεθεί σε τοπικά ηλεκτρικά δίκτυα λιμανιών, ενώ μέχρι το 2028 περίπου το 85% των κρουαζιεροπλοίων θα μπορεί να συνδεθεί με τα τοπικά ηλεκτρικά δίκτυα. Η βιομηχανία της κρουαζιέρας δίνει πολύ μεγάλη βαρύτητα στην πράσινη μετάβαση και στο πράσινο προφίλ. Είναι κάτι το οποίο το ζητάνε πάρα πολύ οι επιβάτες κρουαζιέρας και θα είναι ένα σοβαρό ανταγωνιστικό πλεονέκτημα για τα λιμάνια τα οποία έχουν προλάβει να προσφέρουν σύνδεση σε πλοία κρουαζιέρας με το τοπικό ηλεκτρικό δίκτυο. Όπως είπα λίγο παραπάνω, δεν έχει νόημα το σύστημα διασύνδεσης των πλοίων εάν η ενέργεια δεν είναι πράσινη. Και αυτό είναι ένα βασικό πρόβλημα για τα νησιά μας, τα οποία αν δεν είναι διασυνδεδεμένα με το κεντρικό ηλεκτρικό δίκτυο της χώρας, δεν θα μπορούν να δώσουν πράσινη ενέργεια στα πλοία. Ευτυχώς η Κρήτη συνδέεται ήδη με το μικρό καλώδιο που βλέπετε την μικρή κόκκινη γραμμή κάτω αριστερά στην οθόνη. Είναι το καλώδιο που συνδέει από τον νομό Χανίων με την Πελοπόννησο, 300 ΜΒ και είναι ήδη σε λειτουργία από το 2000, από τα τέλη του 2022, ενώ τώρα είναι σε κατασκευή το μεγάλο καλώδιο, η κόκκινη γραμμή από τον νομό Ηρακλείου στον Ασπρόπυργο. Αυτό θα είναι ισχύος 1000 ΜΒ και προβλέπεται να δοθεί σε χρήση τέλος του 2024, αρχές του 2025. Το μεγάλο καλώδιο ουσιαστικά θα αλλάξει εντελώς το ενεργειακό μείγμα της Κρήτης και έτσι ενώ τώρα παράγουμε από thermal plants το 77% της παραγόμενης ενέργειας, το 2024
μάλλον με το που θα μπει το καλώδιο, τέλος 24-25 θα είναι μόλις το 12%. Και καθώς θα μπαίνουν περισσότερη παραγωγή ενέργειας από ήπιες μορφές, αιωλικά και φωτοβολταϊκά, το 2028 θα έχουμε εξάρτηση μόλις 3% από τα thermal plants, δηλαδή ουσιαστικά θα χρησιμοποιούνται όταν έχουμε βλάβες ή κάτι άλλο στο δίκτυο. Έτσι, το αποτέλεσμα, το αποτύπωμα του συστήματος του OPS νομίζω θα είναι εντυπωσιακό. Το 2028, έτσι όπως θα έχει διαμορφωθεί το νέο ενεργειακό μείγμα του νησιού μας, θα έχουμε μείωση κατά περίπου 88% στις εκπομπές διοξιδίου του άνθρακα. Όπως σας είπα όμως, παράλληλα με την ηλεκτροδότηση, προχωρήσαμε στο πρόγραμμα Hoopin, το οποίο έχει να κάνει με την παραγωγή ηλεκτρικής ενέργειας από τα κύματα. Το λιμάνι του Ηρακλείου είναι ένα από τα λίγα λιμάνια της χώρας, για να μην πω της Μεσογείου, το οποίο θα μπορούσε να χρησιμοποιήσει την κυματική ενέργεια για παραγωγή ηλεκτρικής ενέργειας. Γιατί αυτό? Διότι είναι εκτεθειμένο στους βορειάδες, στους έντονους βορειοδυτικούς ανέμους. Ο Πειραιάς, για παράδειγμα, ή η Θεσσαλονίκη δεν θα μπορούσαν να κάνουν παραγωγή τόσο εύκολα από κυματική ενέργεια. Περίπου το 80% του χρόνου έχουμε έντονους βορειοδυτικούς ανέμους στο λιμάνι μας. Έτσι λοιπόν σχεδιάσαμε, τοποθετώντας floaters, κυματογεννήτρες, πάνω στη θωράκιση του προσύνεμου μόλου, ο οποίος έχει μήκος περίπου 2,5 χιλιόμετρα, χρησιμοποιώντας λοιπόν ένα τρίτο περίπου του συνολικού μήκους, κάτι λιγότερο από 1 χιλιόμετρο, να τοποθετήσουμε κυματογεννήτρες και από αυτές να παράγουμε ισχύ 2 ΜΒ ηλεκτρικής ενέργειας. Το σχεδιασμό και τελικά και την υλοποίηση του συστήματος αυτού. Εδώ είναι μια εικόνα από το σύστημα αυτό, το οποίο έχει χρησιμοποιηθεί ήδη στη Γιάφα του Ισραήλ και στο Γιβραλτάρ με επιτυχία. Το σχεδιασμό και την υλοποίηση θα το κάνει μια Ισραηλινή εταιρεία, η Eco Wave Power. Εδώ να δείτε λίγο την αρχή λειτουργίας του συστήματος. Αριστερά είναι το φλωτέρ, το οποίο θα ανεβοκατεβαίνει, θα συμπιέζει ένα αέριο σε ένα πιστόνι, το οποίο θα εκτονώνεται και θα κινεί ένα ηλεκτρικό μοτέρ, το οποίο με τη σειρά του μετά θα κινητοποιεί ένα ηλεκτρικό ρότορα και έτσι θα παράγεται η ηλεκτρική ενέργεια. Το αέριο αυτό θα ξαναγυρίζει πίσω και θα συμπιέζεται, θα αποσυμπιέζεται και έτσι δημιουργούμε ένα κλειστό κύκλωμα παραγωγής. Τις ημέρες που θα έχουμε έντονο κυματισμό, διότι αυτό είναι το μεγάλο πρόβλημα, ότι μπορεί να προκαλούνται βλάβες από τους ισχυρούς ανέμους, αυτό το σύστημα θα κλειδώνει ούτως ώστε να προστατεύεται. Με στοιχεία κυματισμού από το 1995 μέχρι το 2019 έχουμε υπολογίσει ότι τοποθετώντας περίπου 266 φλωτέρ σε 1.200 μέτρα του προσύνεμου μόλου μας θα μπορέσουμε να παράγουμε 3,6 εκατομμύρια κιλοβατόρες το χρόνο και να καλύψουμε έτσι περίπου το 15% των αναγκών του μελλοντικού συστήματος ηλεκτροδότησης πλοίων. Παράλληλα με το σύστημα κυματικής ενέργειας θα ζητήσουμε από το πρόγραμμα και την θωράκιση του προσύνεμου μόλου και συνολικά όλη η πρόταση αυτή, το Iron Wave, είναι ένα πρόγραμμα 70 εκατομμύριων ευρώ. Είμαστε αισιόδοξοι για την έγκρισή του, το έχουμε παρουσιάσει στην Ευρώπη και μάλιστα τους άρεσε πάρα πολύ η ιδέα της κυματικής ενέργειας. Εκτός όμως από την παραγωγή ενέργειας από ήπιες μορφές και την ηλεκτροδότηση πλοίων, προχωρήσαμε, καθότι η καλύτερη εξοικονόμηση ενέργειας γίνεται με τη λιγότερη κατανάλωση ενέργειας, αντικαταστήσαμε φέτος όλο το φωτισμό του λιμανιού και του προσύνεμου μόλου και τους πυλώνες με λάμπες τύπου LED, κάτι που μας οδηγεί σε εξοικονόμηση περίπου 45% της ενέργειας, 800.000 κιλοβατόρες το χρόνο νωρίτερα. Εδώ να πω ότι το είπε και ο κύριος Βαγγέλας, ότι συμμετέχουμε στο πρόγραμμα AdPorts και επίσης συμμετέχουμε και σε μία μελέτη ανθεκτικότητας με την Ευρωπαϊκή Τράπεζα Επενδύσεων, διότι οι δύο πυλώνες για την κλιματική κρίση, ο ένας είναι η μείωση των εκπομπών, ο δεύτερος πυλώνας είναι το πώς θα μπορέσουμε να προσαρμοστούμε στις νέες συνθήκες. Διότι πρέπει να παραδεχτούμε ότι ήδη η κατάσταση έχει ξεφύγει, ήδη ο πλανήτης
έχουμε ξεπεράσει το στόχο του 1,5 βαθμού Κελσίου και πάμε τελικά για 2,5 και 3 βαθμούς Κελσίου άνοδο της θερμοκρασίας. Συνεπώς, τα εντονότερα καιρικά φαινόμενα θα είναι μια πραγματικότητα με την οποία θα πρέπει να ζήσουμε τις επόμενες δεκαετίες και θα πρέπει να σχεδιάσουμε τις υποδομές μας έτσι που να αντέχουν αφενός, αφετέρου να βρούμε όμως τη χρυσή τομή, να μην κάνουμε φαραωνικά project τα οποία θα κοστίζουν πάρα πολλά εκατομμύρια ευρώ. Προχωράμε λοιπόν σε μελέτη ανθεκτικότητας πιλωτικά για το λιμάνι του Ηρακλείου, μελέτη την οποία θα την έχουμε οριστικά έτοιμη νομίζω τέλος του Ιανουαρίου και θα την παρουσιάσουμε, όπου θα δούμε ποιες θα είναι οι επιδράσεις στις υποδομές από τα εντονότερα καιρικά φαινόμενα και πώς θα πρέπει να σχεδιάσουμε και να προστατευτούμε από αυτές. Αυτά είχα να πω σε γενικές γραμμές. Αυτές είναι οι δράσεις μας και να τελειώσουμε το αισιόδοξο μήνυμα ότι όλες οι κρίσεις είναι προκλήσεις που θα πρέπει να τις αντιμετωπίζουμε με θετική ενέργεια πάντα και να σχεδιάζουμε για το μέλλον, για ένα καλύτερο μέλλον. Ευχαριστώ πολύ και είμαι ανοιχτός σε ερωτήσεις και σε συζήτηση. Κύριε Παπαδάκη, ευχαριστούμε πολύ για την παρουσίαση, άκρως ενδιαφέρουσα, το μόνο σίγουρο. Πολλαπλές οι δράσεις του λιμανιού και νομίζω είστε και σε πολύ καλό δρόμο. Βλέπω παραγωγή ενέργειας από κύματα. Ήδη είστε σε θέματα παραγωγής υδρογόνου αρκετά πρωτοπόροι. Οπότε υπάρχει αρκετό πεδίο για συζήτηση και ερωτήσεις με τους συναδέλφους και με τους φοιτητές που παρακολουθούν την διάλεξη. Οπότε θα ανοίξω. Εντάξει, λέγαμε τα μικρόφωνα, αλλά όποιος θέλει μπορεί να ερωτήσει οτιδήποτε θέλει τον κύριο Παπαδάκη σε θέματα που αφορούν την πράσινη ανάπτυξη στα λιμάνια και τις πολιτικές του Οργανισμού Λιμένων Ηρακλείου προς αυτή την κατεύθυνση. Εγώ προσωπικά έχω 2-3 ερωτήσεις, αλλά τις αφήνω λίγο για τη συνέχεια. Όποιος θέλει, ανοίγει μικρόφωνο, παρακαλώ μονάχα τα στοιχεία σας. Θανάση, αν θέλεις. Ναι, ήθελα να ρωτήσω αν υπάρχει πρόβλεψη για τη σύνδεση της Κρήτης με το Eurasia Interconnector. Είδαμε τα δύο καλώδια που ένα στην Πελοπόννησο και ένα στην Αττική που ανεβαίνουν από την Κρήτη ή κατεβαίνουν μάλλον. Υπάρχει κάποια πρόβλεψη να συνδεθεί ο Eurasia Interconnector που έρχεται από την Κύπρο? Ναι, βεβαίως. Η Κρήτη είναι μέσα. Θα περάσει από το Ηράκλειο ο Eurasia Interconnector και υπάρχει επίσης μια πρόβλεψη από την Αίγυπτο. Και από την Αίγυπτο. Πιο όριμος πρέπει να είναι ο Eurasia Interconnector. Ο Eurasia, ναι. Και άλλη μια ερώτηση. Και από την Αίγυπτο μιλάνε ότι περιμένουν στην ερχόμενη πενταετία εξελίξεις, διότι υπάρχει ένα έργο κοιλάδας υδρογόνου στον Αφερινόλακο, στην Νότια Κρήτη, το οποίο έχει συγκεκριμένο χρονικό ορίζοντα ολοκλήρωσης, που είναι 3 με 5 χρόνια, και εκεί περιμένουν 300 ΜΒ ισχύ από την Αίγυπτο, την οποία θα χρησιμοποιούν για την παραγωγή του υδρογόνου. Άρα και αυτό, υποθέτω, θα πρέπει να περιμένουν, θα τρέξει πολύ γρήγορα. Ναι. Και κάτι άλλο ήθελα. Είδα το capacity factor της κινηματικής, το ένα αυτό. Ήταν στο 20%. Σωστά. Δηλαδή, οι ανεμογεννήτρες είναι γύρω στο 27, νομίζω. Δηλαδή είναι... Ναι, η κυματική ενέργεια δεν είναι η παραγωγικότερη και είναι και σχετικά ακριβή. Γιατί έχει υψηλό κόστος συντήρησης. Αυτό είναι γεγονός. Ναι. Είναι όμως μια πολύ καλή μορφή ήπιας ενέργειας. Είμαστε και από τα λίγα λιμάνια στην Ευρώπη, όπως είπα, που μπορούμε να την εκμεταλλευτούμε. Εξελίσσεται η τεχνολογία. Εφόσον χρηματοδοτηθεί από το πρόγραμμα ΣΕΦ με 85%, θα προχωρήσουμε να το κάνουμε. Ναι. Τίποτα άλλο προς το παρόν. Ευχαριστώ. Κάποια άλλη ερώτηση? Και εγώ έχω μια ερώτηση βασικά, γιατί παρακολουθώ λίγο το θέμα και από την πλευρά της ναυτιλίας και των λιμανιών, της απανθρακοποίησης. Και βλέπω την ναυτιλία, το είδαμε λίγο και στα στοιχεία που παρουσιάσατε. Τουλάχιστον σε όσες συζητήσεις έχω συμμετάσχει τα τελευταία χρόνια, η ναυτιλία δεν είναι αισιόδοξη ότι η απανθρακοποίηση μπορεί να είναι κάτι εφικτό. Και το θέμα, η ερώτηση εδώ πέρα είναι η εξής. Τα λιμάνια, για να μην πούμε για το λιμάνι του Ηρακλείου, αλλά ας πούμε ο Ευρωπαϊκός Οργανισμός Λιμένων, στον οποίο γνωρίζω ότι συμμετέχετε ενεργά, είναι σε συζητήσεις με τις ναυτιλιακές εταιρείες, έτσι ώστε να εφαρμοστεί μια κοινή στρατηγική για να μην βρεθούν τα λιμάνια σε 5-10 χρόνια να ακολουθούν τις εξελίξεις. Δηλαδή, γνωρίζουν τα λιμάνια προς τα που πάει η ναυτιλία σε θέματα πανθρακοποίησης και πράσινης ενέργειας, έτσι ώστε να μπορέσουν να προσαρμόσουν κατάλληλα τις υποδομές τους και κυρίως τα εφοδιαστικά τους δίκτυα.
Κοιτάξτε, δύσκολες ερωτήσεις και μεγάλα διλήμματα αυτά που θέσατε. Ξέρουμε ότι η ναυτιλία είναι ένας κλάδος ο οποίος κινείται αργά και ξέρουμε ότι ένα πλοίο που φτιάχνεται έχει ένα ορίζοντα ζωής 20-30 χρόνια, συνεπώς δεσμεύεται για πάρα πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα. Κλωτσάνε οι εφοπλιστές στη μετάβαση στο τι ακριβώς θα κάνουν, αυτό είναι γεγονός. Εμείς σαν λιμάνι κάνουμε το cold ironing και θέλουμε να το κάνουμε γρήγορα. Γιατί? Διότι πρώτον είμαστε υποχρεωμένοι ανήκουμε στο Core TNT Network, που είναι το βασικό δίκτυο λιμένων της Ευρώπης που υποχρεούμεθα από την νομοθεσία να το κάνουμε μέχρι την 1η Πρώτου 2030. Συνεπώς εκτιμούμε ότι αν μπορέσουμε να το κάνουμε να είμαστε έτοιμοι 2 με 3 χρόνια νωρίτερα, θα κερδίσουμε ένα σημαντικό ανταγωνιστικό πλεονέκτημα. Βλέπουμε από τις εταιρείες κουραζιέρας ότι τα κουραζιερόπλια είναι σε αυτή την κατεύθυνση. Είπα ότι ήδη το 40% μπορούν να δεχτούν και λένε ότι μέχρι το 28% θα είναι το 80-85%. Συνεπώς ένα κομμάτι είναι η κουραζιέρα. Και επίσης οι δύο βασικές ακτοπλοϊκές εταιρείες, ο Όμιλος Γκριμάλντι, ο οποίος θα είναι και ο νέος μεγαλομέτωχος του λιμανιού, ετοιμάζεται να κάνει, είναι έτοιμος με το όπλο παραπόδας να κάνει τη μετατροπή cold ironing στα πλοία της ακτοπλοείας. Ο δε Όμιλος της Άτικα, να το αποκαλύψω αυτό, ότι μου είχε ζητήσει μια επιστολή προμηνός, ο διευθύνων σύμβουλος της Άτικα, συμμετέχει σε ένα ευρωπαϊκό πρόγραμμα για τη μετατροπή 8 μεγάλων σκαφών να μπορούν να δεχτούν υποδομή cold ironing. Συνεπώς, η ηλεκτροδότηση πιστεύω ότι είναι το μέλλον και ότι είμαστε στη σωστή κατεύθυνση. Τώρα, για το ποιο καύσιμο θα είναι του μέλλοντος, δεν το ξέρουμε. Αυτό που ξέρουμε είναι ότι δεν θα είναι ένα. Αυτό είναι το μόνο βέβαιο. Και άρα εδώ πρέπει να ρίξει τα ζάρια κανείς για να διαλέξει τι θα κάνει, διότι να πω και εδώ ακόμα ότι τα λιμάνια τα οποία είναι πολύ κοντά στον αστικό ιστό ή μέσα στην πόλη, όπως είναι πολλά ελληνικά λιμάνια, και ο Πειραιάς και η Θεσσαλονίκη και το Ηράκλειο, δεν έχουμε χώρο. Δεν έχουμε χώρο για να μπορέσουμε να κάνουμε και δεξαμενές LNG και δεξαμενές υδρογόνου και δεξαμενές αμμονίας. Θα πρέπει αναγκαστικά να πάρουμε ένα από όλα τα στοιχήματα κάποια στιγμή. Οπότε εδώ είναι wait and see stance, νομίζω. Παρακολουθούμε τις εξελίξεις, προσπαθούμε να δούμε πού θα πάει η μπίλια, πού θα κάτσει η μπίλια για να τρέξουμε αντίστοιχα να κάνουμε. Εγώ προσωπικά και ως χημικός μηχανικός πιστεύω περισσότερο στο υδρογόνο σαν τελική λύση. Θα πάρει χρόνια όμως ακόμα. Έχουμε πολύ δρόμο εκεί πέρα. Υποδομές, παραγωγή, έχουμε δρόμο μπροστά μας. Δεν είπα στην παρουσίασή μου, παρέλειψα να πω ότι έχουμε έτοιμες μελέτες από το Poseidon Med 2 για να κάνουμε 2 μεγάλες δεξαμενές LNG. Δεν έχουμε προχωρήσει ακόμα γιατί είχαμε και κάποιες αντιδράσεις εδώ από την τοπική κοινωνία. Τις φοβόταν πάρα πολύ. Μάλιστα, αγανακτήσαμε να πάρουμε την περιβαλλοντική έγκριση και την έγκριση από την ΕΣΑΛ. Αυτές θα μπορούσαν οι μελέτες εύκολα να μετατραπούν και μια τάση που γίνεται ήδη σε πολλά μεγάλα λιμάνια της Δυτικής Ευρώπης σε δεξαμενές υδρογόνου. Άρα, αν το υδρογόνο είναι η λύση, θα μπορέσουμε να κάνουμε εδώ πέρα δεξαμενές να τροφοδοτούμε τα πλοία. Αυτό θα περιμένουμε να το δούμε, νομίζω. Έχουμε ακόμα λίγο χρόνο μπροστά μας. Ευχαριστώ πολύ. Θα τις συμπληρώσεις. Να κάνω ένα follow σε αυτή την ερώτηση. Στην ερώτηση που είπε και ο κ. Βαγγέλας. Είπαμε ότι πρέπει να προσαρμοστούν τα λιμάνια, τους μεγάλους παίκτες όπως είναι η Κίνα και ενδεχομένως μεθαύριο η Ινδία. Πώς θα τους υποχρεώσουμε να προσαρμοστούν και αυτοί, γιατί είναι μεγάλοι παίκτες. Έχει σκεφτεί κάτι η Ευρώπη γι' αυτό? Αυτό είναι θέμα τώρα σε πολιτικό επίπεδο το οποίο πρέπει να λυθεί. Έτσι. Ναι, εντάξει. Ναι. Και κάτι άλλο και για το... βλέπω, ας πούμε, το πράσινο υδρογόνο. Υπάρχει μια... Για το μπλε υδρογόνο δεν ενδιαφέρει, δεν είναι, ας το πούμε, και αυτό ένα βολικό καύσιμο. Σαφώς ενδιαφέρει και το μπλε υδρογόνο, απλά θα πρέπει να βελτιωθεί εδώ και να προχωρήσει η τεχνολογία της δέσμευσης και αποθήκευσης του διοξειδίου του άνθρακα, το CCUS που λέμε, το Carbon Capture and Storage. Ναι. Εφόσον προχωρήσουν αυτές τις τεχνολογίες, τις παρακολουθούμε και μάλιστα έχω δει και πατέντες που έχουν εφαρμοστεί ήδη πιλωτικά σε κάποια λιμάνια, όπου μέσα στο λιμάνι φτιάχνεις δεξαμενή για αποθήκευση και μετατρέπεις το διοξείδιο. Υπάρχουν μάλιστα και κάποιες πατέντες μετατροπής του διοξειδίου σε στερεό άνθρακα, το οποίο μετά μπορεί να χρησιμοποιηθεί στη βιομηχανία. Θα παρακολουθούμε αυτά και θα δούμε όταν γίνουν βιώσιμα οικονομικά και εφαρμόσιμα, πιθανόν να προχωρήσουμε σε κάποιες τέτοιες. Λέμε για το μπλε υδρογόνο που ενδεχομένως παράγεται και από το φυσικό αέριο. Βεβαίως, ναι. Γιατί πρέπει να μπορείς να δεσμεύσεις το διοξείδιο και να δεις τι θα το κάνεις αυτό μετά. Ναι, γιατί θα έχουμε και γεωτρήσεις σύντομα στην Κρήτη.
Σωστά. Ναι, λοιπόν, Αργήσαμε όμως εδώ, κύριε Τέλειο. Πρέπει να τις έχουμε κάνει εδώ και χρόνια. εντάξει, καλή αργά παρά ποτέ. Και κάτι άλλο, στην εξίσωση αυτή που λέτε για το υδρογόνο εσείς, το μπλε υδρογόνο, μάλλον το υδρογόνο που θα γίνει η λύση μελλοντική, στην εξίσωση αυτή έχουν μπει και άλλου είδους τεχνολογίες όπως είναι η πυρηνική ενέργεια. Δηλαδή, όχι η σχάση, η καινούργια, η σύνδεξη που αναπτύσσεται. Η σύνδεξη νομίζω θέλει ακόμα δουλειά λίγο έτσι για να... Όπως και το υδρογόνο θέλει. Όπως και το υδρογόνο, όπως και το υδρογόνο. Βαδίζουν μαζί αυτά. Σίγουρα δεν έχουμε μία συνολική λύση νομίζω στο ενεργειακό πρόβλημα. Αναγκαστικά θα μπει και στην εξωσή πυρηνική ενέργεια για να μπορέσουμε να έχουμε τη συνολική λύση. Σύνδεξη, ναι. Ευχαριστώ πολύ. Κάποιος άλλος συνάδελφος, φοιτητής, κάποια ερώτηση? Υδρογόνο να πω, κύριε Βαγγέλη, να πω ένα-δύο κουβέντες ακόμα. Από ό,τι είχα δει στην εβδομάδα υδρογόνου μας είχαν πει στις Βρυξέλλες, οι υπολογισμοί ή ο σχεδιασμός, αν θέλετε, της Ευρωπαϊκής Ένωσης είναι για ανάγκες 20 εκατομμυρίων τόνου υδρογόνου το 2030. Από αυτούς υπολογίζουν ότι τα 10 εκατομμύρια τόνοι θα παράγονται από ήπιες μορφές εντός της Ευρώπης και τα άλλα 10 εκατομμύρια θα γίνονται εισαγωγή από πού? Κυρίως από χώρες της Μέσης Ανατολής ή της Αφρικής και της Βορείου Αφρικής. Και εδώ είναι τεράστιος ο στρατηγικός ρόλος που μπορούν να παίξουν τα ελληνικά λιμάνια, η Ελλάδα λόγω της θέσης και η Κρήτη ειδικά λόγω της θέσης, στο σταυροδρόμι των τριών υπήρων. Τόσο μέσω αγωγών που θα κατασκευαστούν για την διοχέτευση του υδρογόνου αυτού στην Ευρώπη, αλλά εκεί θα χρησιμοποιηθούν φυσικά καράβια και τα λιμάνια μας, σαν ενδιάμεση σταθμή. Να κάνω εγώ μια ερώτηση. Επειδή εντάξει, το έχουμε αρκετά έτσι πάει προς την τεχνολογία και τα νέα καύσιμα. Έκανα πρόσφατα μία μελέτη για κάποια λιμάνια κουραζιέρας, Μεσόγειο, Βόρεια Ευρώπη, Ατλαντικό και πάει λέγοντας. Και είδα ότι τα μεσογειακά λιμάνια, τα περισσότερα τουλάχιστον, υστερούν στο θέμα του να δίνουν κάποια κίνητρα στα πλοία. Δηλαδή, στα βορειοευρωπαϊκά λιμάνια έχουν εφαρμόσει ένα σύστημα, το Environment Shipping Index. Και με βάση αυτό κατατάσσουν τα πλοία το πόσο πράσινα είναι και τους προσφέρουν κάποια οικονομικά ωφέλη, μάλλον κάποιες εκπτώσεις επί των λιμενικών τελών. Κάτι τέτοιο δεν το βλέπουμε πολύ να γίνεται στη Μεσόγειο. Υπάρχει έτσι κάποια σκέψη ή αν υπάρχουν κάποια εμπόδια και δεν έχει εφαρμοστεί. Μου έκανε τεράστια εντύπωση που είδα στην ουσία δύο ταχύτητες. Τα λιμάνια της Βόρειας Ευρώπης που το εφαρμόζουν, έτσι, κάποια green incentives όπως τα λένε για τα πλοία, και τα νοτιοευρωπαϊκά λιμάνια που έχουν μείνει πολύ πίσω. το έχουμε σκεφτεί ότι κάτι πρέπει να κάνουμε. Δεν έχουμε ακόμα μελετήσει κάτι σχετικά. Κύριε Βαγγέλη, είμαστε ανοιχτοί σε προτάσεις πάντως. Ωραία, οκ. Έχουμε υπόψη. Όχι, άκουσα εντυπωσιακό. Πάσχουμε αρκετά σαν περιοχή. Ωραία. Δεν γνωρίζω αν υπάρχει κάποια άλλη ερώτηση από το κοινό. Ο κύριος Δίκαιος, καλησπέρα. Χαίρετε. Είμαι ο Γιώργος ο Δικαίος. Δεν πειράζει. Λάθος δικό μου. Και έχω συνεργαστεί με το Τμήμα Διαχείρισης Λιμένων και Ναυτιλίας και υπάρχει αυτή η συνεργασία και ασχολούμαι με την ευρωπαϊκή πολιτική για την μείωση των εκπομπών αερίων του θερμοκηπίου από τις θαλάσσιες μεταφορές γενικά. Και αναρωτιόμουν πόσο, δηλαδή είπατε, το βρίσκω πολύ ενδιαφέρον το ότι το λιμάνι του Ηρακλείου προσπαθεί να κάνει όλες αυτές τις δράσεις που έρχονται προφανώς από τα πάνω προς τα κάτω, αλλά και είπατε κιόλας ότι είπατε 2-3 φορές ότι μέχρι να είμαστε σίγουροι ότι κάτι θα λειτουργήσει, δεν ξέρουμε πού θα κάτσει η μπίλια, δεν ξέρουμε πώς θα πάμε. Άρα πώς παίρνονται αυτές οι αποφάσεις ότι θα πάμε προς το υδρογόνο ή θα πάμε προς την κυματική ενέργεια? Δηλαδή, εντάξει, η κυματική ενέργεια το καταλαβαίνω, είναι στις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας, αλλά είναι πολύ ακριβή ακόμη, ας πούμε. Δηλαδή, δεν είμαστε ακόμη και σίγουροι, δηλαδή και όλες αυτές οι 4, οι 2 κανονισμοί, οι 2 οδηγίες και η μία που αφορά άμεσα τα λιμάνια, πώς θα εφαρμοστούν? Και από ό,τι κατάλαβα πηγαίνετε και στις Βρυξέλλες και διαπραγματεύεστε, δεν ξέρω, από την πλευρά της Ελλάδας ή από την πλευρά των λιμένων, αλλά υπάρχει κάποια εικόνα για το πού όντως πηγαίνει το πράγμα? Δηλαδή, θα πάρουμε όλες αυτές τις αποφάσεις και τελικά η Ευρωπαϊκή Ένωση οδηγεί προς μία, το σωστή είναι σχήμα λόγου, αλλά καταλαβαίνει τις ανάγκες που υπάρχουν ή πηγαίνουμε λίγο ακόμη στα τυφλά? Ναι, ωραία, ευχαριστώ για την ερώτηση. Ένα κομμάτι το έχω ήδη απαντήσει, αλλά να το ξαναπούμε. Το ότι δεν ξέρουμε ποια θα είναι η τελική λύση μας αναγκάζει να προχωρήσουμε σε πολλές παράλληλες δράσεις. Και πιθανότατα κάποια
έργα που θα γίνουν να καούν, έτσι, και να έχουν περιορισμένη, αν θέλετε, χρονική διάρκεια και τελικά στο μέλλον να αποδειχθεί ότι είναι obsolete. Το κομμάτι της ηλεκτροδότησης φαίνεται ότι το πιστεύει πάρα πολύ η Ευρωπαϊκή Ένωση, έχει δώσει focus πάνω σε αυτό. Σίγουρα έχει περιβαλλοντικό αποτύπωμα, έδειξα κάποια νούμερα τα οποία είναι εντυπωσιακά, άρα εκεί πρέπει να προχωρήσουμε. Το υδρογόνο είναι κάποια πρόβλεψη, είπα ότι δεν θα κάνουμε κάποια κίνηση αύριο, έτσι, το παρακολουθούμε και βλέπουμε να δούμε την εξέλιξή του. Απλά είναι της προσωπική πεποίθηση ότι μάλλον πάει προς τα εκεί, αλλά δεν παίρνουμε ακόμα επενδυτική απόφαση σε αυτή την κατεύθυνση. Ευχαριστώ. Εντάξει, ο λόγος που έκανα αυτή την ερώτηση ήταν γιατί είναι ακριβώς αυτή η τεράστια συζήτηση που έχουμε. Δεν ξέρουμε τελικά που πηγαίνει. Έχει δίκιο ότι είναι. Κάποια λεφτά θα καούν τελικά, έτσι. Ναι. Το οποίο είναι... Απλά για να συμπληρώσω εδώ πέρα, και η ίδια ναυτιλία δεν γνώριζε. Δηλαδή η ναυτιλία πριν από 5 χρόνια συζητούσε για LNG. Πλέον οι τελευταίες δημοσιεύσεις λένε ότι το LNG είναι πιο επιβλαβές σε σχέση με σε ό,τι αφορά άλλους ρυπαντές, το μονοξίδιο του θείου για παράδειγμα, σε σχέση με άλλα καύσιμα. Και ξαφνικά το LNG από εκεί που θεωρούταν η βέλτιστη επιλογή, τέλος πάντων το μεταβατικό καύσιμο προς μια βιώσιμη λύση, πλέον βρίσκεται στο στόχαστρο και ψάχνουν τώρα για άλλες λύσεις ίδιες ναυτιλιακές. Δηλαδή τώρα έχει έρθει η αμμονία στο προσκήνιο, η μεθανόλη και πάει λέγοντας. Δηλαδή και η ίδια ναυτιλία ακόμα ψάχνεται, μπορώ να πω. Και συγγνώμη. Το παρήγορο, κύριε Βαγγέλα, είναι ότι η ναυτιλία είναι μόνο το 3% των παγκόσμιων ρήπων. Έτσι, αν βρούμε λύσεις σε όλα τα υπόλοιπα, δεν θα είναι το πρόβλημα. Το θέμα είναι ότι αφενός είχε έρθει η ώρα πια της ναυτιλίας, να το πω πολύ απλά. Δηλαδή είχαν βρεθεί στο στόχαστρο πολιτικών οι αεροπορικές βιομηχανίες, οι χερσαίες μεταφορές, τα τρένα, και έπρεπε κάπως κάτι να κάνουν για την ναυτιλία. Απλά το κάνουν λίγο άτσαλα, κατά τη γνώμη μου. Το ένα θέμα είναι αυτό. Και το δεύτερο, ότι και οι ίδιοι πλειοκτήτες δεν τους πολύ αφορά το θέμα, από την άποψη ότι σε όσες συζητήσεις έχω κάνει, αυτό που μου λένε είναι να μας πούνε τι θέλουν και το όποιο εξτρά κόστος εμείς δεν θα το υπομισθούμε ούτως ή άλλως. Δηλαδή θα περάσει στον αναβλωτή και ο αναβλωτής στο τελικό καταναλωτή. Δηλαδή δεν τους πολύ απασχολεί. Ακόμα και το ETS που έρχεται τώρα σε λίγες μέρες και θα πληρώνουν πολύ μεγάλα penalties για τα emissions, δεν τους βλέπω να τους απασχολεί πολύ. Ναι, ήδη εμάς οι ακτοπλοϊκές, γιατί η γραμμή της Κρήτης θα είναι από αυτούς που θα πληρώνουν ETS, ετοιμάζονται για αυξήσεις στο εισιτήριο οι ακτοπλοϊκές. Είναι ο κλασικός τρόπος, έτσι, που μεταφέρουμε το κόστος. Και σου που επειδή είχα σηκώσει πρώτο χέρι, Κατερίνα, έρχομαι και σε σένα. Πρώτα η Κατερίνα, παρακαλώ, Γιώργο, και μετά... Ωραία. Κατερίνα. Ευχαριστώ, κύριε Στυλιόπουλε. Κύριε Παπαδάκη, εγώ δεν έχω κάποια ερώτηση. Χαίρομαι πάρα πολύ που σας γνωρίζω. Ευχαριστούμε που είστε εδώ σήμερα να ακούσουμε και από κοντά το πόσο πρωτοποριακό είναι το λιμάνι σας. Το παρακολουθούμε όλο τον καιρό. Εγώ το παρακολουθώ αρκετά χρόνια από τότε που βάλατε πάλι πρωτοποριακά, θα πω, τον πρώτο μετεωρολογικό περιβαλλοντικό σταθμό παρακολούθησης, ο οποίος είναι ακόμα σε λειτουργία, παρακολουθούμε. Και είναι σημαντικό ότι είστε πάντα μπροστά, όχι μόνο σε θέματα μετριασμού, όπως λέμε, σε σχέση με την κλιματική αλλαγή, σε όλα αυτά τα θέματα και με την αξιοποίηση ανανεώσιμων πηγών ενέργειας και των νέων τάσεων. Είναι προφανές ότι δεν μπορείτε να ξέρετε προς τα πού ακριβώς θα κινηθεί, εφόσον δεν ξέρει η επιστήμη ακόμα προς τα πού θα κινηθεί όλη αυτή η ιστορία. Όμως ταυτόχρονα κινείστε και στα θέματα προσαρμογής, οπότε είναι πραγματικά αξιολόγο αυτό. Και ευχαριστούμε και για τη συνεργασία πάλι και από κοντά και που είστε εδώ. Ευχαριστούμε. Ευχαριστώ πολύ. Μπορώ να μιλήσω? Καταρχάς, ευχαριστούμε πάρα πολύ ξανά για αυτή την εξαιρετική παρουσίασή σας. Ήθελα και εγώ να συμβάλλω στον προβληματισμό αυτής του διλήμματος τελικά. Όταν συμμετέχουμε σε συζητήσεις των ναυτιλιακών εταιριών, είναι μεταξύ τους προβληματισμένες για το ποιο καύσιμο ή ποια εναλλακτική μορφή ενέργειας θα χρησιμοποιήσουν. Όταν μιλάμε με τις εταιρείες ενέργειας, η κάθε μία προτείνει τη δική της λύση. Τα λιμάνια έχουν το δικό τους προβληματισμό και νομίζω ότι καταλήγει σε ένα πρόβλημα, έκανε η κότα το αυγό ή το αυγό την κότα. Δηλαδή ποιος θα ξεκινήσει πρώτος να δεχθεί ότι θα υιοθετηθεί ένα κοινό καύσιμο που, όπως είπατε, φαίνεται ότι θα είναι περισσότερο από ένα, και η δική μας αίσθηση από τις συζητήσεις αυτό είναι.
Αλλά το ερώτημα είναι, όπως και αυτό το αναφέρατε, ότι θέματα χωρητικότητας, αποθήκευσης κλπ. Ένα λιμάνι, τι περιθώρια έχει, δηλαδή αν έχει δυνατότητες επιλογών από διαφορετικές πηγές ενέργειας ή καύσιμα, νομίζω ότι ασκεί μια ισχυρή πίεση στις υποδομές του ή στις προοπτικές των επενδυτικών του σχεδίων. Δεν ξέρω αν το αναφέρατε κι εσείς ότι και η χωρητικότητα των εγκαταστάσεων δεν επαρκεί. Κύριε Συριόπουλε, το Ηράκλειο για παράδειγμα δεν είναι Ρότερνταμ, έτσι. Δεν μπορούμε να έχουμε μια πυρία λύση. Ακριβώς. Συμφωνώ μαζί σας. Συμφωνώ, μοιράζομαι τον προβληματισμό σας. Μιλούμε 3 cylindrικές δεξαμενές των 1000 κυβικών. Και θα πρέπει να αποφασίσουμε αν αυτές θα βάλουμε μέσα αμμονία, υδρογόνο ή LNG, τι θα βάλουμε. Ακριβώς. Ναι. Το ίδιο προβληματισμό έχουν και άλλα μεγάλα λιμάνια. Και το Ρότερνταμ που είναι μεγαλύτερο και άλλα λιμάνια στη Σαγκάη, στην Κορέα κλπ. Έχουν πάλι αντίστοιχα θέματα. Βέβαια, οι χωρητικότητες είναι διαφορετικές. Απλά λέω φωναχτά τον προβληματισμό ότι είναι ένας φαύλος κύκλος κατά κάποιο τρόπο. Αν και νομίζω και εγώ βλέπω το υδρογόνο να προηγείται. Δεν ξέρω, άλλοι όπως οι Κινέζοι έχουν ήδη υιοθετήσει και σαν στοιχείο κίνησης την πυρηνική ενέργεια. Κάτι που για την Ευρώπη ίσως δεν είναι και εύκολη λύση. Είναι ένας προβληματισμός γενικότερα. Πάντως, με την ευκαιρία θα θέλαμε πολύ να σας ευχαριστήσουμε για αυτή την παρουσίαση. Είχαμε και αρκετούς εκλεκτούς συναδέλφους σήμερα που ασχολούνται με το αντικείμενο, όπως η Κατερίνα η Καρδιτσά, ο Ευθύμης ο Ρουμπής, ο Λάμπρος ο Βασιλιάδης, η Ελένη η Παπάρα, ο Γιώργος ο Δικαίος. Δεν ξέρω αν ξεχνάω κανέναν ακόμα. Είναι πραγματικά πολύ ενδιαφέρον για όλους μας το θέμα σας και σας ευχαριστούμε πολύ. Και εγώ ευχαριστώ. Κάνω και εγώ μια τελευταία ερώτηση, έτσι, επειδή Ναι, κύριε υπάρχει αυτή, έτσι, τάση να συζητήσουμε κάποια θέματα. Μιλώντας για το Ρότερνταμ, επειδή το αναφέρατε, βλέπω ότι υπάρχει μια τάση στα λιμάνια, ή μάλλον δύο τάσεις. Η μία είναι αυτή που βλέπω στο Ηράκλειο, για παράδειγμα, να προχωρήσουμε προς την πράσινη μετάβαση, και η άλλη είναι αυτή που βλέπω σε κάποια λιμάνια που είναι λίγο το περιμένω και βλέπω τι θα κάνω. Δηλαδή, σε πολλά λιμάνια, κυρίως στη Βόρεια Ευρώπη, δεν έχουν ξεκινήσει να επενδύουν ούτε καν σε αυτά που κάνετε εσείς, έτσι, σαν λιμάνι Ηρακλείου. Και αυτό που κάνουν κυρίως είναι το να διαχειρίζονται τις εκπομπές, δηλαδή προσπαθούν να μειώσουν το περιβαλλοντικό αποτύπωμα μέσω κάποιων αντισταθμιστικών μέτρων. Για παράδειγμα, το λιμάνι του Ρότερνταμ αποθηκεύει, μάλλον δεσμεύει το διοξείδιο του άνθρακα με φίλτρα και το αποθηκεύει. Άλλα λιμάνια έχουν εφαρμόσει προγράμματα όπου φυτεύουν κάποια δέντρα σε μια προσπάθεια να αντισταθμίσουν το CO2 που παράγουν, είτε τα πλοία που εξυπηρετούν. Πού πιστεύετε ότι έτσι βρίσκεται λιγάκι, θα έλεγα, η βέλτιστη λύση? Δηλαδή, πάμε τελείως προς μια πράσινη μετάβαση με τις αναπαραίτητες και πολύ κοστοβόρες επενδύσεις, ή μήπως στο μεσοδιάστημα μπορούμε να κάνουμε ένα carbon management, όπως λέγεται, δηλαδή μια διαχείριση του άνθρακα που παράγουν τα λιμάνια? Αν υπάρχει έτσι μια οπτική δική σας πάνω στο συγκεκριμένο ζήτημα. Η αίσθηση που έχω, ειδικά για το λιμάνι του Ρότερνταμ που αναφέρεται, νομίζω ότι είναι μέσα σε όλα. Δηλαδή, βλέπουμε ότι και παράγει ενέργεια από ήπιες μορφές και επενδύει σε παραγωγή εναλλακτικών καυσίμων, σε αποθήκευση και βεβαίως στη δέσμευση του άνθρακα, που είναι τεχνολογίες που και αυτές απαιτούν όμως σοβαρές επενδύσεις. Έτσι, δεν είναι μηδενικού κόστους επενδύσεις. Θα δούμε και αυτοί πόσο γρήγορα θα εξελιχθούν. Εγώ νομίζω ότι παράλληλα πρέπει να πάμε και στα δύο. Ωραία. Λοιπόν, δεν ξέρω αν υπάρχει κάποια άλλη ερώτηση από το κοινό. Μάκη Ρουμπή. Ναι, μια ερώτηση. Και από την πλευρά μου θα ήθελα να σας ευχαριστήσω για την συμμετοχή σας και τη συμβολή σας σε αυτή την προσπάθεια που κάνουμε και εμείς από τους ανθρώπους της αγοράς να κατανοήσουμε κάποια πράγματα. Μια ερώτηση που θέλω να σας κάνω είναι εξής. Να καταλάβω λίγο το κίνητρο από το λιμάνι του Ηρακλείου να είναι πρωτοπόρο και να επιθυμεί να επενδύσει προς αυτή την κατεύθυνση, δηλαδή την πράσινη μετάβαση. Έχει να κάνει με το θέμα της συμμόρφωσης του λιμανιού του Ηρακλείου ή βρίσκει και ουσιαστικό οικονομικό όφελος, βλέπει μπροστά, δηλαδή ένα οικονομικό όφελος από αυτή την μετάβαση, λαμβάνοντας υπόψη, ας πούμε, ότι δεν είναι ένα εμπορικό λιμάνι το οποίο κινούνται φορτία σε αυτό. Η κίνηση είναι δεδομένη, θεωρώ, από το κομμάτι της ακτοπλοείας. Άρα, εγώ ενδεχομένως το κομμάτι του εσόδου θα το έβλεπα κυρίως από την κουραζιέρα.
Άρα, γιατί να είναι πρωτοπόρο το λιμάνι του Ηρακλείου σε όλη αυτή την προσπάθεια, και αν βλέπει εκτός από την υποχρεωτικότητα που θα φέρουν τα μέτρα, δηλαδή μέτρα συμμόρφωσης, και οικονομικό κίνητρο. Ευχαριστώ πολύ για την ερώτηση. Θα βάλω σε όλα αυτά που είπατε, και τα δύο ισχύουν, και τον ανθρώπινο παράγοντα. Ότι αν θέλετε, αν είναι και ένα προσωπικό μου όραμα το να προχωρήσω, να βάλω προτεραιότητα την πράσινη μετάβαση του λιμανιού. Αν θέλετε, από μικρό παιδί με ενοχλούσε ο μαύρος καπνός που έβλεπα από τα πλοία της ακτοπλοείας στην πόλη μας, και είναι και ένα παράπονο πάρα πολλών κατοίκων που έχουν σπίτια χτισμένα μπροστά στο μέτωπο του λιμανιού και τους ενοχλεί. Άρα θα βάλω πρώτα τον ανθρώπινο παράγοντα σαν προτεραιότητα. Μετά θα βάλω ότι υπάρχει το οικονομικό κίνητρο πραγματικά. Θεωρώ ότι στο κομμάτι της κουραζιέρας, που είναι κάτι που το αναπτύσσομαι και που θεωρώ ότι είναι ίσως ο βασικότερος πυλώνας που μπορεί να αναπτυχθεί το λιμάνι του Ηρακλείου, είναι σοβαρό ανταγωνιστικό πλεονέκτημα έως αποτρεπτικός παράγοντας για τα κουραζιερόπλια να προσεγγίζουν τα λιμάνια που δεν θα είναι πράσινα στα επόμενα χρόνια, θα είναι εκτός δρομολογίου. Και το τρίτο είναι σαφώς και το να ευθυγραμμιστούμε με τις ανάγκες της νομοθεσίας. Όλα μαζί λοιπόν, ένα μείγμα. Αλλά και το ανθρώπινο στοιχείο μέτρησε σημαντικά. Μια τελευταία ερώτηση. Ανάση, να απάντηση. Φαντάζομαι ότι όλα αυτά τα έργα, τα περιβαλλοντολογικά, πρέπει να είχαν και κάποια εξωγενή χρηματοδότηση. Βεβαίως. Η ερώτησή μου είναι η εξής. Εάν δεν υπήρχε αυτή η εξωγενής χρηματοδότηση, θα μπορούσε να ήταν από το λιμάνι, από τα χρήματα του λιμανιού, να τα καταφέρει μόνο του το λιμάνι? Κοιτάξτε να δείτε, πριν ανακαλύψουμε αυτά τα χρηματοδοτικά εργαλεία, είχα αρχίσει να ψάχνω για λύσεις, να κάνω μελέτη, ας πούμε, για ηλεκτροδότηση. Είχα βρει κάποιες διεξόδους. Δεν θα μπορούσαμε να έχουμε όμως την ποιότητα των μελετών που είχαμε με τα χρηματοδοτικά εργαλεία της Ευρώπης, τα οποία ήταν πραγματικά άνετα, ήταν lucrative χρηματοδοτήσεις αυτά, και μπορέσαμε να κινηθούμε και να παράγουμε ολοκληρωμένες λύσεις. Σίγουρα θα προχωρούσαμε κάτι και μόνοι μας όμως. Εντάξει, αυτό είναι παρήγορο, θετικό. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ πολύ. Δεν νομίζω ότι δεν υπάρχουν και κάποιες άλλες ερωτήσεις, έτσι δεν βλέπω από το κοινό. Ωραία. Οκ. Κύριε Παπαδάκη, να σας ευχαριστήσουμε πολύ για την σημερινή σας παρουσία, έτσι, για το χρόνο που διαθέσατε. Ξέρω το πρόγραμμα είναι πολύ πιστικό. Σας ευχαριστούμε πολύ και πάλι, και κυρίως που πάντοτε όποτε σας χρειαζόμαστε, είτε εσάς και το λιμάνι του Ηρακλείου, φυσικά είστε εδώ για να βοηθήσετε. Θα είμαστε σε επικοινωνία, άλλωστε έχουμε και ένα πρόγραμμα να τρέξουμε, έτσι, για την κλιματική αλλαγή και τις επιπτώσεις στα λιμάνια, και συγχαρητήρια κιόλας, γιατί είστε από τα λίγα λιμάνια που, έτσι, δέχονται και αντιλαμβάνονται λίγο τον ρόλο της κλιματικής αλλαγής, γιατί είναι κάτι που έρχεται. Να σημειώσω κιόλας ότι πλέον θα υπάρχει και πρόληψη στα μάτια. Κύριε Βαγγέλα, δεν έρχεται, ήρθε, έτσι, το βιώνουμε. Ναι. Το βιώνουμε έντονα. Εσείς δεν το αντιλαμβάνονται όλοι όμως. Αυτό το θέμα. Δηλαδή, ειδικά στη λιμενική βιομηχανία, υπάρχει ένα θέμα του να μην μοιράζονται δεδομένα ή να μην προβλέπουν λίγο τις εξελίξεις. Anyway, θα είμαστε σε επικοινωνία. Λοιπόν, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ και πάλι. Και ένα μεγάλο ευχαριστώ και στην κυρία Γκαμπανά για τον όλο συντονισμό. Δεν ξέρω αν θέλετε κάτι να πείτε σαν κατακλείδα. Σας ευχαριστώ πολύ. Θέλω να ευχηθώ καλή πρόοδο στους φοιτητές. Είμαστε ανοιχτοί, είπαμε, πάντα σε συνεργασίες. Να ευχηθώ καλά Χριστούγεννα, καλές γιορτές, και να έχουμε ένα ευτυχισμένο 2024. Πάνω απ' όλα. Καλές γιορτές σε όλους, λοιπόν. Ευχαριστούμε πολύ. Χρόνια πολλά. Καλές γιορτές. Καλή χρονιά να έχετε. Κάθε επιτυχία στους στόχους σας εκεί στο λιμάνι και όχι μόνο. Ευχαριστώ, κύριε Σιγκόπουλε. Ευχαριστώ πολύ. Σας χαιρετούμε. Καλό βράδυ σε όλους. Ευχαριστούμε πολύ για την παρουσία σας. Να είστε καλά. Γεια σας. Γεια σας.